στην κοινοβουλευτική ομάδα του ΣΥΡΙΖΑ ως συνεργαζόμενη, αλλά ανήκετε κοινοβουλευτικά στον ΣΥΡΙΖΑ. Κυρία Μεγαλογονόμου, τι σας οδήγησε σε αυτή την απόφαση να προσχωρήσετε, να αιτηθείτε την προσχώρησή σας στην κοινοβουλευτική ομάδα του ΣΥΡΙΖΑ? Ξεκίνησε από τον προπολογισμό όταν έβλεπα τα πράγματα πώς εξελίσσονταν και μετά χθες με το πολυνομοσχέδιο που αυτά ήταν και προαπαιτούμενα για να φτάσουμε στην τρίτη αξιολόγηση, αλλά ήδη και πιο παλιά απλώς έπρεπε να τα εφαρμόσουμε και αυτά ήταν προγραμματισμένα να γίνουν, έπρεπε να τα εφαρμόσουμε. Τώρα το θέμα είναι ότι φτάσαμε πλέον, θεώρησα, παρακολούθησα και τις ομιλίες και του Πρωθυπουργού και του κ. Μητσοτάκη από την αξιωματική αντιπολίτευση. Παρακολούθησα και με μεγάλη προσοχή τον κ. Μητσοτάκη, θέλω να πω, αλλά είδα ότι επέμενε στους ισχυρισμούς πάντοτε των παλιών, τι είχαν συμβεί, τι είχε προαναγγείλει κλπ. Κυρία Μεγαλοοικονόμου, η πολιτική του ΣΥΡΙΖΑ, η πολιτική της κυβέρνησης ή τα στοιχεία, επειδή μας πήγατε και στον προϋπολογισμό, τα στοιχεία που έχουμε μπροστά μας, τα μακροοικονομικά, αυτή η θετική εικόνα που εντοπίζουν οι ξένοι, σας όθησαν στο να πιστέψετε παραπάνω στην πολιτική του κυρίου Τσίπρα και να προχωρήσετε σε αυτή την ενέργεια? Σαφώς με όθησαν, διότι από εκεί που είχαμε τις χείριστες κριτικές και είμαστε στο χείλος του γκρεμού, βλέπουμε τους οίκους να μας αξιολογούν ως να μας δίνουν ότι μπορούμε να έρθουν, να δίνουν στους επενδυτές θάρρος να έρθουν να επενδύσουμε. Βλέπουμε τα επιτόκια να έχουν φτάσει στις τιμές του 2006 πριν να μπούμε στην κρίση. Βλέπουμε την ανακοίνωση του ΣΕΒ τώρα που ήταν όλα θετικά, με όλα θετικό πρόσημο, είτε εξαγωγές, είτε βιομηχανίες κλπ. Οπότε δεν υπήρχε τίποτα το αρνητικό. Και αν δεν δώσουμε μία όθηση στην τελευταία στιγμή που έχουμε φτάσει στην πηγή να πιούμε νερό και πούμε... Άρα αυτό ήταν το καθοριστικό στοιχείο, ότι βλέπετε ότι φτάνουμε στο τέλος, χτυπάει το καμπανάκι της τελευταίας τροφής και θέλετε να προσθέσετε σε αυτές τις δυνάμεις ώστε να πάμε μέχρι εκεί? Ναι, ήθελα και εγώ να προσθέσω. Είδα ότι έχουν βελτιωθεί τα πράγματα. Φυσικά δεν έχουμε φτάσει στο τέλειο. Οι θυσίες των πολιτών, των συμπολιτών μας είναι πάρα πολύ μεγάλες, αλλά αυτές οι θυσίες δεν πρέπει να πάνε χαμένες. Θα μας πείτε λίγο και από το παρασκήνιο. Έχετε μιλήσει με τον Πρωθυπουργό, επικοινωνήσατε με κάποιους συνεργάτες πριν πάρετε αυτή την απόφαση, συνεννοηθήκατε κάτι ή απλώς ήταν μια διαδικασία μέσα στην Βουλή, όπου ψηφίζατε και μετά ήρθε αυτή η έτσι? Όχι, δεν έχω συνομιλήσει με τον Πρωθυπουργό. Ούτε συνεργάτες. Πήρα μία απόφαση μόνη μου, τη σκέφτηκα πάρα... Καμία επικοινωνία δεν είχατε, δηλαδή, ούτε μετά, ούτε δηλαδή, με τον Πρωθυπουργό δεν έχετε μιλήσει? Όχι. Δεν έχετε μιλήσει? Όχι. Μόνο ο κύριος Βίζας με πήρε τηλέφωνο και μου είπε συγχαρητήρια, σε περιμέναμε κλπ. Δεν έχω μιλήσει με κανένα άλλον. Αυτή η πορεία, η συμπόρευση με την κοινοβουλευτική ομάδα του ΣΥΡΙΖΑ, έχει ημερομηνία λήξης για σας? Πολιτικά εσείς είστε διατεθειμένοι όταν θα προκηρυχθούν οι εκλογές να είσαστε στο ψηφοδέλτιο του ΣΥΡΙΖΑ και να κατέβετε στις εκλογές? Έχετε κάνει κάποια τέτοια συζήτηση ή αν το θέλατε? Όχι, δεν έχω κάνει καμία συζήτηση. Είναι πολύ πρόωρο ακόμη. Μόλις χθες το βράδυ έγινε. Πάντως το θέλατε να κατέβετε, να συνεχίσετε την πολιτική σας διαδρομή? Ανήκω στο κέντρο. Έχει ένα ενδιαφέρον. Πώς προσδιορίζετε το ΣΥΡΙΖΑ, επειδή λέτε ανήκω στο κέντρο? Τον προσδιορίζετε ως κέντρο αριστερά, ως αριστερά, ριζοσπαστική αριστερά? Πώς τον βλέπετε? Βλέπω... Ότι κινείται προς το κέντρο? Κέντρο και προς τα αριστερά. Εδώ η Δοκινά Δημοκρατία θέλει να παίζει κέντρο και κοντεύει να μας πει προς τα αριστερά. Έχει ξεχάσει το προς τα δεξιά. Πάντως δεν μου απαντήσατε, θέλετε να κατέβετε σε εκλογές με το ΣΥΡΙΖΑ? Θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ μακριά οι εκλογές. Η επιθυμία σας ωστόσο... Ναι, αν μου γίνει πρόταση θα κατέβω. Μάλιστα. Πήρατε ωστόσο την απόφαση να υπερψηφίσετε ένα πολύ δύσκολο πολυνομοσχέδιο, με θετικά μέτρα βέβαια μέσα, αλλά και με τα τρία σημεία αιχμής. Είναι οι πληστηριασμοί,
είναι τα οικογενειακά επιδόματα, ένα μέρος τους για τους τρίτεκνους, και είναι και το ζήτημα των απεργιών. Αυτό δεν σας εμπόδισε, αυτά τα μέτρα δεν σας εμπόδισαν ή δεν σας προβλημάτισαν όταν σκεφτόσασταν να ψηφίσετε θετικά? Όχι, με προβλημάτισαν και τα σκέφτηκα πάρα πολύ καλά. Είχα παρακολουθήσει και τις επιτροπές, άκουσα και τους αρμόδιους υπουργούς τις τοποθετήσεις τους. Απλώς και στο νομοσχέδιο υπήρχαν πάρα πολύ θετικά, όπως το κτηματολόγιο. Είναι ένα που θα έπρεπε να έχει γίνει χρόνια πριν, διότι θα μπορούσαν και οι επενδυτές πάρα πολύ εύκολα να ξέρουν. Μπορώ να κάνω μια επένδυση εκεί και θα μπλέξω με το δασαρχείο και θα μου λένε ότι είναι δάσος ένας θάμνος. Λοιπόν, ήταν πάρα πολύ θετικά. Υπήρχαν και θετικά μέτρα. Τώρα, ως προς τις απεργίες, θεωρώ ότι δεν σταματάει, δεν πάβει κανείς να έχει το δικαίωμα της απεργίας. Ίσως ότι είναι καλύτερο, διότι εάν υπολογίσουμε ότι είχαμε ένα lockout, ότι θα μπορούσε να γίνει μια ανταπεργία, οπότε θα ήταν πολύ δυσάρεστο για τους εργαζόμενους, και τους βάζουμε τώρα, τους έβαλε η κυβέρνηση, βάζω και τον εαυτό μου, στο πολυνομοσχέδιο, ότι να είναι το 50-1, δηλαδή να μην αποφασίζει μόνο το διοικητικό συμβούλιο 3-4 άτομα και οι άλλοι εργαζόμενοι να μην θέλουν. Αυτοί που είναι έστω και το μισό των ταμιακών ημέρων να μπορεί να παίρνουν θέση. Οπότε το μετρήσατε, κυρία Μεγαλοοικονόμου, για αυτό. Ναι, έλα, και έχω κι εγώ ένα τελευταίο. Και στους πολίτες. Ναι, έχουμε δύο τελευταία λοιπόν. Το ένα είναι η σχέση σας με τον κύριο Λεβέντη, ποια είναι? Γιατί... Άρα είναι κοινό. Ωραία, κοινό το ερώτημα λοιπόν. Είδαμε και χθες να λέει ότι η κυρία Μεγαλοοικονόμου την απάντησή της θα την πάρει στις εκλογές. Και μίλησε για ηθικό πλεονέκτημα το οποίο το έχασε ο κύριος Τσίπρας, που σας δέχτηκε στην κοινοβουλευτική ομάδα. Α, δεν ξέρω. Αν θεωρεί τον κύριο Τσίπρα τόσο ότι δεν έχει μυαλό που με δέχτηκε, δεν έχω να προσθέσω τίποτα. Νομίζω ότι θα το σκέφτηκε πριν να με δεχτεί. Αλλά το θέμα είναι... Γιατί λέει όμως για σας που ήσασταν στο κόμμα του, σας γνώριζε, σας επέλεξε να μπείτε στα ψηφοδελτιά του, ότι ο κύριος Τσίπρας θα χάσει το ηθικό του πλεονέκτημα αποδεχόμενος εσάς στην κοινοβουλευτική του ομάδα? Και ότι θα τιμωρηθείτε και στις εκλογές, αυτό υπονοεί. Ουσιαστικά την απάντηση. Γιατί ο κύριος Φωτήλας δεν πήγε στην Νέα Δημοκρατία από το ποτάμι? Δεν έχουν γίνει αλλαγές. Τώρα ίσως να ακούσει και περισσότερα, να φύγουν και άλλοι και να πάνε. Έχετε εκτίμηση ότι μπορεί να φύγει και άλλος βουλευτής από την Ένωση Κεντρών? Τώρα με ρώτησε ο κύριος Σκουδαλάκης για ένα όνομα, το οποίο δεν θέλω να αναφέρω. Το κύριο Μεγαλομίστακα, γράφεται έτσι κι αλλιώς στην εφημερίδα των συνταχτών. Ναι, δεν ξέρω, δεν έχουμε μιλήσει. Πάντως, τον κύριο Λεβέντη, εσείς δεν θέλετε να απαντήσετε σχετικά με αυτό που είπε χθες? Ποιο? Ότι θα τιμωρηθείτε στις εκλογές για αυτή την κίνησή σας από το λαό. Δεν πιστεύω ότι θα τιμωρηθούμε. Ο λαός θα κρίνει την τελευταία στιγμή και έχουμε πολύ δρόμο να διανύσουμε ακόμη. Και ο γιος του, ο κύριος Γεωργιάδης, είχε πάει στο συνέδριο της Νέας Δημοκρατίας και... Αυτό σας εξόργησε περισσότερο? Όχι. Δεν με εξόργησαν. Δεν με έχει εξοργήσει τίποτα. Με τον κύριο Λεβέντη τον σέβομαι, τον εκτιμώ. Και μακάρι να είναι και τρίτο κόμμα και στις εκλογές και δεύτερο. Διαφωνείτε πολιτικά ή οι ενέργειές του ως αρχηγού του κόμματος? Δεν διαφώνησα πολιτικά. Με την Ένωση Κεντρών δεν διαφώνησα πολιτικά. Με τις ενέργειές του. Με τις επιλογές του. Και διότι έκανε κακό στο κόμμα η επιλογή του να κάνει αντιπρόεδρο της Βουλής το γιο του. Μάλιστα. Εκεί ήταν το αποκορύφωμα. Μάλιστα. Διότι εγώ δέχτηκα και τους συνεργάτες να μου τους ορίσει εκείνους που δεν ήταν επιστημονικοί συνεργάτες πραγματικοί. Δέχτηκα, έτρεξα, έφτιαξα ένα στον προεκλογικό αγώνα, έφτιαξα ένα περίπτερο με δικά μου έξοδα και το έφτιαξα και έμενα όλο το 24ωρο μόνιμου στην Α Πειραιά, ενώ εγώ εκλεγόμουν στη Β Πειραιά. Μάλιστα. Έτρεχα για το κόμμα, κυρία όχι Μεγάλη, για μένα προσωπικά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Καλή συνέχεια. Καλή σας ημέρα. Λοιπόν, τώρα πάμε σε ένα άλλο θέμα, το οποίο έχει να κάνει με τις κατολιστήσεις που είχαμε τις τελευταίες.